Υπάρχει μια λίστα, κύριε Δήμαρχε, αναπληρωματικών, οι οποίοι δεν είναι ο καθένας αναπληρωματικός του αλουνού, από τη σειρά μπορούν να καλούνται οι αναπληρωματικοί. Αυτή μια ερώτηση. Μια δεύτερη ερώτηση. Αν αποφασίσετε να αντικαταστήσετε τον κύριο Μάκρα, μήπως είναι πια καιρός να μπούμε και εμείς στη Δημαρχιακή, έστω και 1,5 μήνα πριν τις εκλογές? Δεν έχω κανένα πρόβλημα, κύριε Πατερέλη. Σας λέω Σας παρακαλώ, και την άλλη φορά. Ακούστε να δείτε, κύριε Γιακαλή. Θέλω να σας ειλικρινά, είδατε πώς ξεκίνησε το σημερινό το Δημοτικό Συμβούλιο. Θα ήθελα να παρακαλέσω, επιτέλους, να τελειώσουν αυτές τις ιστορίες. Μα κύριε Χατζικομινή, αφήστε να ρωτήσω. Να τελειώσουν αυτές τις ιστορίες. 4 χρόνια, να τελειώσουν αυτές τις ιστορίες. Και θα ακολουθήσουν άλλα 4 χρόνια. Θα με αφήσετε να ρωτήσω. Θέλετε να λειτουργήσει η Δημαρχιακή? Είπα κάτι το οποίο είναι θεμιτό. Θέλετε να λειτουργήσει η Δημαρχιακή? Δεν θέλετε να λειτουργήσει, κύριε? Δείχνετε τι θα ακολουθήσει την τετραετία. Επιτέλους είπαμε. Περάσαμε τόσα και τόσα. Έμεινε 1,5 μήνας. Κύριε Πρόεδρε, αφήστε να λειτουργήσει το σύστημα. Εσείς είστε πρόεδρος. Το ξέρω. Κρατάτε μια διαδικασία. Τι κρατάω? Ομιλώ εγώ. Με διακόπτει ο κύριος Χατζικομινός. Και εσείς κάνετε. Είμαι δήμαρχος, κύριε Πατερέλη. Χωνέψτε το. Κάνετε παρατήρηση. Χωνέψτε το. Δήμαρχος είμαι.